Υπάρχουν σήμερα πολλοί που μιλούν με τρόπο ακραίο, απαξιωτικό, διχαστικό για τους πολίτες της χώρας, που καλλιεργούν το μίσος συνειδητά, που φτάνουν στο σημείο να μιλούν για προδοσία, για κρεμάλες, για αγουδή. Επιχειρούν να παρασύρουν τη χώρα σε έναν ακόμα διχασμό. Καλλιεργούν συνειδητά τη βία, το μίσος και την ανομία. Λυπάμαι γι' αυτό. Γιατί αυτό υπονομεύει τους δημοκρατικούς θεσμούς, τη δημοκρατική μας κουλτούρα και πολιτισμό, την ίδια τη δημοκρατία. Θλιβερό μεν, ίσως όχι πρωτότυπο, σε σχέση με κάθε περίοδο μεγάλης εθνικής δοκιμασίας που ζήσαμε στο παρελθόν. Σε κάθε τέτοια περίοδο υπάρχουν αυτοί που σπέρνουν μίσος και διχασμό, που δημαγωγούν, που καιροσκοπούν, που θέλουν να σπρώξουν στάκρα, που θέλουν την αστάθεια, που θέλουν να χαθεί η λογική και το μέτρο, ώστε κανένα λογικό επιχείρημα να μην μπορεί να σταθεί απέναντι σε αυτό το καλλιεργούμενο μίσος από εκείνες τις δυνάμεις που μόνο στόχο έχουν να υπηρετήσουν ιδιωτελείς σκοπούς τους. Να κρατήσουν την Ελλάδα καθυλωμένη και ακόμα να τη βάλουν και σε περιπέτειες, που κάθε άλλο θα φέρουν την Ελλάδα να μπορεί να σηκώσει κεφάλι, να φύγει από την επιτήρηση. Και θέλουν αυτό το μίσος να το εξαπολύουν απέναντι σε μια κυβέρνηση που παλεύει με τα θηρία διεθνώς, αλλά και με το τεράστιο θηρίο του χρέους, χωρίς να καταλαβαίνουν είτε από τεράστια πολιτική αφέλεια, είτε από εγκληματική ανευθυνότητα, ότι καλλιεργούν μια πανδημία η οποία δεν θα αφήσει τίποτα όρθιο. Αρκεί να σας θυμίσω τι έχει προκαλέσει η καλλιέργεια αυτού του κλίματος στη χώρα μας σε αντίστοιχα κρίσιμες ιστορικές στιγμές στο παρελθόν. Όταν η πατριδοκαπηλεία, η καλλιέργεια του μίσους, η συνωμοσιολογία και η δημαγωγία έγιναν εργαλεία για να μετατραπούν τελικά σε εθνικά εγκλήματα. Να θυμίσω την τύχη της Ελλάδας όταν παραδοσιακές πολιτικές φατρίες της εποχής μαζί με προύχοντες, τους προνομιούχους δηλαδή της εποχής, της τουρκοκρατίας και τους πλειοκτήτες, έφτασαν να δολοφονήσουν τον Καποδίστρια επειδή τι έκανε, έφτιαχνε κράτος, επειδή καταργούσε προνόμια, επειδή αποκαθιστούσε την κοινωνική δικαιοσύνη, επειδή έκανε μεταρρυθμίσεις στην παιδεία, επειδή έβαλε φόρους. Να σας θυμίσω τι έγινε όταν ο Τρικούπης μίλησε για χρεοκοπία, όταν προσπάθησε να βάλει τάξη στη χώρα, όταν μίλησε για την ανάγκη δανεισμού από το εξωτερικό. Και τότε υπήρχαν δήθεν φιλολαϊκές πολιτικές δυνάμεις που πρωτοστατούσαν στον λαϊκισμό και αρνήθηκαν να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων, και ξέρουμε τα αποτελέσματα. Να θυμίσω την τύχη της Ελλάδας το 20, όταν κάποιοι πάλι ξεσήκωσαν το λαό ενάντια της συμμαχίας του Βενιζέλο με τους Ευρωπαίους και φώναζαν «Ήκαδε», όταν έριξαν την κυβέρνηση και έπεισαν τους πολίτες ότι τα δύσκολα πρέπει να τελειώσουν έτσι, μονομιάς, όταν επικράτησαν και πάλι τα εύκολα λόγια και ευχάριστες υποσχέσεις. Σε καμία από τις περιπτώσεις αυτές αυτό που ακολούθησε δεν ήταν καλύτερο, κάτι έστω καλύτερο για τη χώρα. Δεν ήταν αυτό που επαγγέλλονταν σίγουρα οι δημαγωγοί, αλλά είχαμε οδυνηρές εθνικές περιπέτειες. Να θυμίσω τι ακολούθησε όταν η Ελλάδα χωρίστηκε στον εμφύλιο ή όταν ήρθαν σωτήρες με τον νέο διχασμό μετά το 65 που υπονόμευσαν τη δημοκρατία. Κυρίες και κύριοι, σήμερα δικός μας ρόλος είναι να μην επιτρέψουμε να γίνει ξανά το ίδιο λάθος.